Καλώς ήρθατε. Θα σας δείξουμε την αγαπημένη μας συνταγή για πενιρλί που θα σας ξετρελάνει. Διαλύουμε μία ξερή μαγιά. Τα σκεύη και τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε στη συνταγή μπορείτε να τα βρείτε στο foodaholics.shop. Και μία κουταλιά ζάχαρη. Σε 150 ml χλιαρό γάλα. Και 150 ml χλιαρό νερό. Προσθέτουμε 50 ml ελαιόλαδο, το ασπράδιο από ένα αυγό και ανακατεύουμε. Ρίχνουμε περίπου το μισό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Λίγο αλάτι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Ενσωματώνουμε σιγά σιγά το υπόλοιπο αλεύρι μέχρι που να γίνει ζύμη. Για να βλέπετε όλες τις νέες μας συνταγές, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και επιλέξτε να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Όταν είναι έτοιμη, την τοποθετούμε σε λαδωμένο σκεύος. Τη σκεπάζουμε και την αφήνουμε για 45 λεπτά να φουσκώσει. Όταν είναι έτοιμη, την πλάθουμε ελαφρώς. Την χωρίζουμε σε 8 μπαλάκια. Τα ανοίγουμε σε φύλλα. Τοποθετούμε περιμετρικά τριμμένο κίτρινο τυρί. Το κλείνουμε με το φύλλο. Τα βάζουμε σε ταψίματι κολλητικό χαρτί. Στο κέντρο απλώνουμε σάλτσα ντομάτας, πιπεριάς και βασιλικού. Βάζουμε αλλαντικά της επιλογής μας. Πολύχρωμες πιπεριές. Και τριμμένο κίτρινο τυρί. Αλείφουμε περιμετρικά με κρόκο αυγού και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου στις εντιστάσεις μέχρι να ροδίσουν. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία! It's alright with me.